Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 8 Ιουνίου του 2024, μερικές ώρες πριν από τις ευρωεκλογές. Επειδή είμαστε την τελευταία μέρα, δεν θα πω τίποτα. Η συμμετοχή, ελπίζω και εύχομαι να παίξει μεγάλο ρόλο. Και από τη μία πλευρά η συμμετοχή και από την άλλη, και αναφέρομαι στο συμμετέχω. Εύχομαι, πήγαν τα στελέχη του συμμετέχω, υποψήφιοι ευρωβουλευτές, κάποιοι πήγαν στο Καστελόριζο, έχουν δικαίωμα να ψηφίσουν όπου θέλουν, θα ψηφίσουν στο Καστελόριζο. Από εκεί θα ρίξουν την ψήφο τους, θέλουν να δώσουν ένα μήνυμα ηχηρό από το Καστελόριζο. Καλό βόλι, παιδιά. Λοιπόν, θέλω να αναφερθώ πρώτα, πρωτού περάσουμε σήμερα, έχουμε δυνατό δελτίο νομίζω. Θα ήθελα να αναφερθώ στην υπόθεση Μενέντες. Ακούστε, ο Μενέντες δικάζεται για παραβίαση της νομοθεσίας των ΗΠΑ, υποστήριξε, λέει, κάποιους επιχειρηματίες και είναι στο δικαστήριο, προτίθεται, έχει δηλώσει ότι θα κατέρθει ως ανεξάρτητος υποψήφιος στο Νιου Τζέρσι. Εγώ έχω να πω το εξής. Εμείς δεν είμαστε καταρχάς δικαστές. Δεν μπορούμε να το δικάσουμε, περιμένουμε. Από εκεί και μετά θα πρέπει να ζυγίσουμε την κατάσταση. Πρώτον, να δούμε τι έκανε αυτός ο άνθρωπος και γιατί δικάστηκε. Ο Μενέντες ήταν πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Γερουσίας. Μια κορυφαία θέση, πιο ισχυρή από τη θέση του Υπουργού Εξωτερικών. Θα έλεγα ότι είναι η πιο νευραλγική θέση για σχεδιασμό και εξωτερικής πολιτικής και αποφάσεις εξωτερικής πολιτικής μετά τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να είναι πιο ισχυρή και από τον ίδιο τον πρόεδρο. Ο Μπομ Μενέντες λοιπόν ενόχλησε με τη στάση του. Ενόχλησε, δεν λέω αν έκανε ή δεν έκανε αυτά τα οποία το κατηγορούν, αλλά στο δικαστήριο. Η εκτίμησή μου είναι ότι όλοι οι γερουσιαστές βοηθούν κάποιους επιχειρηματίες, δεν λέω ότι παίρνουν λεφτά, αν και δεν αποκλείεται, ή μπορεί να τα παίρνουν νόμιμα, φανερά. Πάντως, το γεγονός ότι στη συγκεκριμένη στιγμή που είχε κορυφωθεί η αγωνία του State Department και του Αμερικανικού κράτους, του Λευκού Οίκου, να ξεπεραστούν τα προβλήματα με την Τουρκία, τότε ασκήθηκε η δίωξη και στο Μενέντες. Που σημαίνει ότι δικαιούμαστε να πούμε ότι ο Μενέντες αποτελεί θύμα της άκαμπτης πολιτικής που ακολούθησε εναντίον της Τουρκίας, υπερασπιζόμενος τα συμφέροντα της Κύπρου και της Ελλάδας. Οι δηλώσεις του για την Κύπρο θα μείνουν στην ιστορία. Δυστυχώς τέτοιες δηλώσεις δεν έχει κάνει ούτε Ελλαδίτης ούτε Κύπριος πολιτικός. Για παράδειγμα, ζω για την ημέρα που θα δω τον τελευταίο Τούρκο στρατιώτη να ξεκουμπίζεται από την Κύπρο. Ο Μενέντες την έκανε ένα χρόνο πριν τον δικάσουν. Υπόψη ότι παραμένει στην Επιτροπή Εξωτερικών. Απλά δεν είναι πρόεδρος. Θεωρώ λοιπόν, θα μπορεί να πει κανείς, ρε Σάβα, πώς μας το παίζεις τώρα. Δηλαδή, θα βάλουμε την ηθική στην άκρη και θα γίνουμε μακιαβέλιδες για να υποστηρίξουμε τα εθνικά μας συμφέροντα. Όχι. Ο Μενέντες δεν έχει καταδικαστεί. Εμείς λοιπόν πιστεύω ότι θα πρέπει να βάλουμε κάτω τα πεπραγμένα του Μενέντες σε ό,τι αφορά την Κύπρο και την Ελλάδα, να λάβουμε υπόψη μας ότι ποτέ στην ιστορία αυτού του κράτους, με εξαίρεση ίσως τον Καποδίστρια που ήταν υπουργός εξωτερικών μίας υπερδύναμης της τσαρικής Ρωσίας, η Ελλάδα δεν είχε σε τέτοιο κέριο πόστο άτομο που να υπερασπίζεται τα εθνικά συμφέροντα της Ελλάδας και της Κύπρου. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει να σταθμίσουμε, όποιος έχει ειδικό πρόβλημα εντάξει μπορεί να κάνει ό,τι του λέει η συνείδησή του, όμως πρέπει να σταθμίσουμε και τα θέματα ηθικής που υπάρχουν σε σχέση με τις κατηγορίες που, επαναλαμβάνω, δεν έχει τελεσυνδικήσει, άρα μέχρι να τελεσυνδικήσει η υπόθεση είναι αθώος,
και να βάλουμε τα δυνατά μας, να κάνουμε τα αδύνατα δυνατά, όπως λέει ο λαός, να εκλεγεί ως ανεξάρτητος γερουσιαστής. Θα είναι μια μεγάλη νίκη του ελληνισμού αυτή, προσέξτε. Και δεν το λέω αυτό συμφεροντολογικά, ότι δηλαδή θα επανεκλεγεί και θα μας υποστηρίξει. Όχι. Να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε αγνώμων λαός και ότι έχουμε και δύναμη. Να τα βάζουμε με αυτούς που κτυπούν είτε πάνω από τη μέση ή κάτω από τη μέση τους φίλους της Ελλάδας. Αν μας ακούν οι φίλοι στις ΗΠΑ, αλλά ακόμα και από την Ελλάδα, δεν ξέρω τι τρόπους και δυνατότητες έχουμε να βοηθήσουμε το Μενέντες, νόμιμους, αλλά πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να κάνουμε ένα κίνημα, μικρό κίνημα στήριξης αυτού του ανθρώπου, υπόψη ότι όταν κάναμε μία ανάρτηση για τον Μενέντες είχε πάει 60-70 χιλιάδες, 80. Το 95% των σχολείων ήταν υπέρ του, ήταν τότε στις δύσκολες μέρες. Το έστελα σε ένα φίλο, ο οποίος είναι πολύ κοντά του, φίλος του, του το έστειλε και μου είπε ότι συγκινήθηκε. Να μην πω και τι άλλο. Συγκινήθηκε που ένιωσε ότι δεν πήγαν στράφη οι αγώνες που έκανε για την Κύπρο και την Ελλάδα. Για όσους δεν γνωρίζουν, ο Μενέντες από τότε που ήταν πολιτιακός βουλευτής είχε έναν Έλληνα της Κύπρου πρόσφυγα από του Μόρφου στο γραφείο του, διευθυντή του γραφείου του. Από τότε μέχρι τώρα. Και βίωσε την προσφυγιά μέσα από τον συνεργάτη του της Κύπρου. Και μάλιστα τα έχω διαβάσει στους Τούρκους αυτά. Όταν ήταν βουλευτής, όχι γερουσιαστής, πήρε και άλλους βουλευτές και πήγαν στα κατεχόμενα. Και τον έβριζαν οι Τούρκοι να τον χαρακτηρίσουν persona non grata και όλα αυτά. Δηλαδή, οι αγώνες του για την Κύπρο μετρούν δεκαετίες. Γι' αυτό ήθελα να αναφερθώ σε αυτό το θέμα και ας αποφασίσουμε ο καθένας από εμάς. Εμείς πάντως ως κανάλι, με ό,τι δύναμη έχουμε, θα σταθούμε στο πλευρό αυτού του υπερασπιστή του δικαίου όσον αφορά την Κύπρο και την Ελλάδα και των εθνικών μας συμφερόντων. Και ένα άλλο θέμα θέλω να πω, είδα κάπου σε ελληνική ή μάλλον μια ανταπόκριση από τη Γαλλία, της κυρίας Δεναξά νομίζω, που λέει ότι οι Γάλλοι θα παραχωρήσουν Μιράζ 2005 στην Ουκρανία. Όποιος βρει από ποια χώρα, γιατί η Γαλλία δεν έχει Μιράζ 2005, από ποια χώρα θα πάρει η Γαλλία τα Μιράζ 2005 για να τα δώσει στην Ουκρανία, κερδίζει ένα παστέλι. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Θα δώσουν τα ελληνικά 2005, η Ελλάδα τέλος πάντων φωτογραφίζεται, σύμφωνα με την κυρία Δεναξά, ότι τα ελληνικά Μιράζ 2005 θα δοθούν στους Ουκρανούς για να εμπλακούν στον πόλεμο με τη Ρωσία. Λοιπόν, αυτά. Πάμε να δούμε τώρα τα υπόλοιπα θέματά μας. 30 Μαρτίου είχαμε τη σφαγή της Χίου. 1822. 30 Μαρτίου, η οποία ακολούθησε της εξέγερσης της Χίου, η οποία προκλήθηκε από Σάμιους. Τέλος πάντων, στη συνέχεια οι Έλληνες θαλασσοκράτες, Μιαούλης κλπ, την είχαν στήσει επειδή η καταστροφή αυτή ήταν βιβλική, αυτό που έκαναν ήταν γενοκτονία, εθνοκάθαρση, γενοκτονία. Στη Χίο οι Τούρκοι θέλησαν να δώσουν μια απάντηση οι Έλληνες. Ποιος θα την έδινε? Θα την έδινε το πολεμικό ναυτικό της Επανάστασης. Για να δούμε λοιπόν, όπως γράφει ο πολίτης, όπως περιγράφει ο πολίτης της Χίου εφημερίδα, να δούμε τι έγινε τότε, μετά την καταστροφή της Χίου. Στα Ψαρά, στις 27 Απριλίου του 1822 έχουν συγκεντρωθεί 29 ιδραίικα πλοία με επικεφαλής τον Ανδρέα Μιαούλη, που σιωπηρά αναγνωριζόταν ως αρχινάβαρχος. Επίσης
άλλα 19 σπετσιώτικα υπό τον Αναστάσιο Ανδρούτσο και Ανδρέα Χατζή Αναργύρου και 16 ψαριανά. Σύμφωνα με έγγραφα από το αρχείο Μιαούλη, αυτό έγινε στις 10 Μαΐου, οπότε ξεκινούσε η μεγάλη θρησκευτική γιορτή των Τούρκων, το Ραμαζάνι. Ο Μιαούλης σχεδιάζει η ελληνική επίθεση να γίνει, γι' αυτό συγκεντρώθηκαν, στο στενό του Τσεσμέ, όπου ο εχθρικός στόλος δεν θα μπορούσε να αναπτυχθεί, να κάνει ελιγμούς. 2 απόπειρες επίθεσης όμως που έγιναν στις 10 Μαΐου και λίγες μέρες αργότερα και οι 2 απέτυχαν. Στη νυχτερινή επιχείρηση στη βόρεια είσοδο του στενού του Τσεσμέ, στις 18 Μαΐου, οι Τούρκοι ευνηδιάζονται, έκοψαν τις άγκερές των, εκτυπήθησαν μία με την άλλη, ενώ και οι ζημιές που προκαλούν τα ελληνικά πλοία με τα κανόνια τους στα τουρκικά είναι σημαντικές. Η προσπάθεια πυρπόλησης της τουρκικής ναυαρχίδας αποτυγχάνει και τα ελληνικά πλοία αποσύρονται στα ψαρά. Μετά την πλήρωσαν και τα ψαρά, θα δούμε. Στο μεταξύ, στα πληρώματα λόγω καθυστέρησης της μισθοδοσίας τους παρουσιάζονται κρούσματα απειθαρχίας, ενώ όπως γράφει ο σπετσιώτης αγωνιστής και ιστορικός του ναυτικού αγώνα Αναστάσιος Ορλάνδος, υπήρξαν διαφωνίες μεταξύ των Ιδραίων Μιαούλης Βούλγαρης Λαλεχού και των σπετσιωτών Ανδρούτσος Χατζιαναργύρου. Αυτοί ήταν οι ναύαρχοι Ιδραίοι και σπετσιώτες, για τις οποίες αυτές διαφωνίες δεν έχουν διασωθεί περισσότερα, απλά καταγράφηκε ότι είχαν διαφωνίες. Παρά τις προσπάθειες των ψαριανών να παρέμβουν μεταξύ Ιδραίων και σπετσιωτών να ξεπεραστούν οι διαφωνίες, αυτό δεν επιτυγχάνεται και οι σπετσιώτες αποφασίζουν να αποχωρήσουν στις 31 Μαΐου προς αποφυγήν ρήξεως τεινός, ήτες ήθελεν έχει τα ολεθριότερα αποτελέσματα δια το ελληνικών ναυτικών και δι' όλων το έθνος, αναφέρει ο Αναστάσιος Ορλάνδος. Την ίδια μέρα αποφασίζεται να χρησιμοποιηθούν πυρπολικά εναντίον της τουρκικής ναυαρχίδας και της υποναυαρχίδας, της αρμάδας γενικότερα, που η εξοδετέρωσή της ήταν επίγουσα, καθώς στις ελληνικές θάλασσες κατέφθαινε και ο Αιγυπτιακός στόλος. Απόλυτα σύμφωνοι ήταν και οι Ιδραίοι ναύαρχοι μαζί με τους ψαριανούς, ο Μιαούλης, ο Λαλεχός και ο Βούλγαρης. Ο Τούρκος ιστορικός Τζεβδέτ Πασά καταγράφει το γεγονός, την δε καταγραφή του φέρνει στην επιφάνεια ο ιστορικός Νικηφόρος Μοσχόπουλος το 1960, ο οποίος αναφέρει: την 28η του μηνός Ραμαζάν, Ιουνίου 1822, ημέραν Τρίτην, ο αυτοκρατορικός στόλος ή το αγκυροβολημένος μεταξύ Χίου και Τσεσμέ ήλθεν εν των πλοίων των επαναστατών φέρον αυστριακήν σημαίαν και εγκυροβόλησεν εις αρκετήν απόσταση από τον στόλον. Ο πλοίαρχος του προσελθών συνδιελέχθη μετά του καπιτάν Πασά, του ναυάρχου, του καράλι του Τούρκου, και δήλωσε ότι θα αποπλεύσει την επιούσαν, εις όμως εκ των επί της ναυαρχίδας μηχανικών παρατηρήσα στο ελθόν πλοίον δια τηλεσκοπίου, συνέλαβεν υπονίας ως εκ του σχήματος και του όλου εξωτερικού του και ειδοποίησε τον καπιτάν Πασά να διατάξει νιοψία. Κάτι ψηλιάστηκε ο μηχανικός ο Οθωμανός. Αλλά ο καπιτάν Πασάς μη λαβών υπόψη την προειδοποίηση ταύτην, αλλά στρώσας το τεψί, ταψί δηλαδή τραπεζάκι, του ούζου, επιδόθε εις ουζοποσίαν, τα φαρμάκια κάτω. Εν τω μεταξύ, ο ρηθής πλοίαρχος, ενώ είχε πει ότι θα απέπλαιε την επιούσαν, ειδοποίησαν ότι θα απέπλαιε μετά τη δύση του ηλίου και ανέμπασεν την άγκυρα. Όπως γράφει ο Μοσχόπουλος, το όνομα του ναυτικού αυτού δεν διασώζεται. Ήταν ο Κανάρης, ο Πιπίνος ή κάποιος άλλος που με περισσό θράσος ανέβηκε στην τουρκική ναυαρχίδα, προφανώς για κατόπτευση, και μίλησε με τον Καράλη. Ο Κανάρης κινήθηκε προς την τουρκική ναυαρχίδα. Τι λέει δηλαδή? Πήγε τη μέρα με αυστριακή σημαία, το πυρπολικό, αυστριακή σημαία, και ο πλοίαρχός του πήγε πάνω για να διαλύσει τις όποιες υποψίες στον ναύαρχο τον Τούρκο, τον Καράλη,
Ήπιαν και τα ούζα τους, είπε εγώ θα φύγω αύριο, αλλά τελικά τους λέει όχι θα φύγω σήμερα για να μην υποψιαστούν. Και μόλις βράδιασε, σήκωσε τις άγκερας και να δούμε τι έγινε. Σήκωσε τις άγκερας να δούμε τι έγινε. Ο Κανάρες κινήθηκε προς την τουρκική ναυαρχίδα, ένα θεόρατο πλοίο με 84 κανόνια, πάνω στο οποίο βρίσκονταν κατά τον 40 καργάκο 2.286 άτομα και πολλά λάφυρα. Ενώ ο Πιπίνος προσπάθησε να πλησιάσει την υποναυαρχίδα του αυτοκρατορικού στόλου, ένα δίκροτο με πλοίαρχο τον Μπεκίρ Μπέι. Ο Πιπίνος κόλλησε το περιπολικό του πάνω στο δίκροτο, αλλά αναχωρώντας βιαστικά η πρόσδεση δεν υπήρξε επιτυχής και οι Τούρκοι κατόρθωσαν να σώσουν το γιγάντιο πλοίο, με ζημιές όμως, το οποίο για πολύ καιρό μετά μέχρι να επισκευαστεί δεν συμμετείχε σε επιχειρήσεις. Παρότι δεν το βύθισε, πέτυχε έναν επιχειρησιακό στόχο. Αντιθέτως ο Κανάρης, χάρη και στους έξοχους χειρισμούς του πηδαλιούχου του Γιάννη Θεοφιλόπουλου, ο γνωστός Καραβόγιανος, από τα λαγκάδια της Γορτινίας, εκεί δεν έχει θάλασσα, δένει καλά το πυρπολικό του στην τουρκική ναυαρχίδα. Η φωτιά εξαπλώνεται παντού και παρασέρνει στον όλεθρο και ένα παραπλήσιο γαλιώνει. Γράφει ο Τζεβδέτ Πασάς. Ο καπιτάν Πασάς με άλλους υπαλλήλους εξύπνησαν μεθυσμένοι. Αντιληφθέντες δε ότι άλλη ελπίση σωτηρίας δεν υπήρχε, οι μεν αξιωματικοί και ναύτε έπεσαν στην θάλασσα και κολυμβώντας άλλοι μεν εξήλθον στην ξηράν, άλλοι δε επνίγησαν. Ο δε καπιτάν κατήλθε με τους υπηρέτες του Ισλέμβων, όπως φτάσει στην ακτήν. Εκραγήσεις όμως της πυρητιδαποθήκης της ναυαρχίδας, εφωνεύθη υποπεσούσης κεραίας ή της ευήδησε την Λέμβων. Ο Σπυρίδων Τρικούπης γράφει ότι ο Καρά Αλή σκοτώθηκε από το κατάρτι της ναυαρχίδας που έπεσε και τον χτύπησε στη μέση. Κάποιοι βούτυξαν στη θάλασσα όπου είχε πέσει και τον έσωσαν. Τον μετέφεραν στην ακτή, όπου όμως ξεψύχησε. Κάποιοι αξιωματικοί του λίγες ώρες πριν του πρότειναν να έχουν έτοιμες τις άγκυρες για απόπλου, αλλά εκείνος απάντησε «Είστε δειλοί, ο άπιστος, δηλαδή οι Έλληνες, αν είναι φωτιά θα κάψει όσο φτάνει το χέρι του. Πού να τολμήσει αυτός να κινηθεί εναντίον μας?» Εκτοξεύοντας ταυτοχρόνως διάφορες απειλές για τους Έλληνες. Οι 19 πυρπολιτές του Πιπίνου και οι 24 του Κανάρη, σόοι και αυλαβείς, επιστρέφουν στα Ψαρά, όπου τους περίμενε η αποθέωση. Μαζί με τον Κανάρη βρισκόταν και ο αδελφός του Αναγνώστης. Από όλο το τσούρμο του, μόνο κάποιος Παπαδημητράκης δίλιασε την τελευταία στιγμή και δεν τον ακολούθησε. Η σύζυγος του Παπαδημητράκη, η Αγγελική Τσακάλη, τον χώρισε. Μη αξιούσα να συζεί με τα τιού του περιφρονημένου ανδρός. Άλλοι κώδικες αξιών τότε. Ο Καρά Αλή τάφηκε ως γνωστό στοιχείο. Έξαλλοι οι Τούρκοι κατέστρεψαν τα μαστιχοχώρια που δεν τα είχαν καταστρέψει με την καταστροφή της Χίου, γιατί ήθελαν τη μαστίχα. Η πυρπόληση της τουρκικής ναυαρχίδας αφήκε κατάπληκτα τα πληρώματα ολόκληρου του στόλου, γράφει ο Τζεβδέτ Πασάς. Να τους πήγαινε. Ο Άγγλος ιστορικός Γκόρνο γράφει ότι η πυρπόληση της τουρκικής ναυαρχίδας ήταν ένα από τα πιο καταπληκτικά στρατιωτικά κατορθώματα που αναφέρει η ιστορία. Για να μην τα ξεχνάμε αυτά. Ενώ στην Ευρώπη, όπου το όνομα το Κανάρι έγινε θρύλος, χαρακτηρίστηκε ως κοσμοϊστορικό γεγονός. Ακούστε, όσο επικίνδυνο για ένα λαό, ένα έθνος, ένα κράτος είναι να υπερτιμά, να υπερεκτιμά τις δυνατότητες του αντιπάλου, άλλο τόσο επικίνδυνο είναι να τον υποτιμά. Δεν υποτιμώ καθόλου το Ανατολού, αλλά δεν μπορώ και να το κρύψω, σαν να βλέπω τον καινούριο Κανάρι, και ένας από τους λόγους που ανέφερα το περιστατικό αυτό είναι και αυτός, να εμπνέονται οι Έλληνες. Σαν να βλέπω τον Κανάρι του 21ου αιώνα, τι λέει η Τουρκία, ο αιώνας της Τουρκίας,
Εδώ λοιπόν ο Κανάρης του 21ου αιώνα έτσι θα το βυθίσει, θα το στείλει στον πάτο του Ανατολού. Αν η Τουρκία κάνει καμιά αποκοτιά εναντίον της Ελλάδας. Εμείς, όπως ξέρετε, είμαστε ένα ειρηνικό έθνος και αμυνόμαστε. Και πάνε στον πάτο 2.500 άνθρωποι. Εντάξει, έτσι θα γίνει και τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το δεύτερο θέμα μας, που είναι ένα πραγματικά πολύ σοβαρό θέμα. Έχει να κάνει με καταρχάς με το στρατηγικό σχεδιασμό της Τουρκίας κατά της Κύπρου και της Ελλάδας. Ο στόχος της είναι η μετατροπή Κύπρου και, καλά, για την Κύπρο θέλει πλήρη τουρκοποίηση, την Ελλάδα σταδιακά να τη μετατρέψει σε ένα κράτος νεοβιλαέτιον, σαν να είναι περιφέρεια δηλαδή της νέας Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτό θέλει να κάνει. Πέρα από τα στρατιωτικά σχέδια, δηλαδή τη σκληρή ισχύ, έχει και την ήπια ισχύ. Δηλαδή με διάφορους τρόπους να ασκήσει επιρροή στην Ελλάδα. Και μετά να είναι πανεύκολα όλα. Έγραψα ένα κείμενο γι' αυτό, θα το δούμε και μετά θα κάνουμε και το σχόλιο. Είναι γνωστό σε όλους, εκτός εκείνων που για διάφορους λόγους δεν θέλουν να το δουν, ότι εκτός από τα επιθετικά σχέδια της Τουρκίας εις βάρος της χώρας μας, στόχος τους είναι να ασκήσει επιρροή στην Ελλάδα με όποιον τρόπο είναι δυνατόν για να διευκολυνθεί η πραγμάτωση των σχεδίων της στην Κύπρο, το Αιγαίο, τη Θράκη και στα σύνορα της καρδιάς του Ερντογάν. Με τα στρατιωτικά της σχέδια, τα οποία επικαιροποιεί συνεχώς και τα δοκιμάζει κάθε 2 χρόνια με τις μεγάλες στρατιωτικές ασκήσεις Θανασσόλικος και Εφές, έχει συγκεκριμένους στόχους, τα είπαμε. Αυτά όμως αφορούν τη σκληρή ισχύ. Όσον αφορά την ήπια ισχύ, εκεί είναι το πιο πονηρό και πιο επικίνδυνο, διότι το άλλο κατά κάποιο τρόπο είναι ορατό. Είτε με τον ένα τρόπο είτε με τον άλλον. Δεν λέω παραπάνω τίποτα. Όμως η ήπια ισχύ είναι πονηρή. Όσον αφορά λοιπόν την ήπια ισχύ, η Τουρκία χρησιμοποίησε και συνεχίζει να χρησιμοποιεί ορισμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα, τα οποία ιδιαίτερα την περίοδο της κρίσης, εγώ δεν λέω ότι το έκαναν σκόπιμα, προς Θεού πραγματικά και δεν υπεκφεύγω τώρα, αλλά όταν δεν είχαν αφραγγίες, δεν μπορούσαν να τα βγάλουν πέρα, αγόραζαν τις τηλεοπτικές σειρές τουρκικές, τις οποίες λέει, αν ήθελες να την πάρεις με μεταγλώτηση, σου την έδινε ας πούμε 10.000, λέω ένα νούμερο, ευρώ το επεισόδιο. Αν ήθελες να την πάρεις όμως με τουρκική γλώσσα και υποτίτλους, σου την έδινε 1.000. Γιατί? Διότι ήθελε να ακούγεται η τουρκική γλώσσα, διότι αυτό σταδιακά σε κάνει, μπορεί να εξουδετερώνει και τις αντιστάσεις, σε κάνει και συνηθίζεις. Εντάξει, κρατήστε το αυτό. Πάμε λοιπόν. Όσον αφορά την ήπια ισχύ, η Τουρκία χρησιμοποίησε και συνεχίζει να χρησιμοποιεί ορισμένα ΜΜΕ στην Ελλάδα, τα οποία είτε με τις τηλεοπτικές σειρές, είτε με δελτία ειδήσεων, με ή χωρίς εισαγωγικά δελτία ειδήσεων, προετοιμάζουν την ελληνική κοινή γνώμη και στρώνουν το χαλί για την πραγμάτωση των σχεδίων της. Είπα τα σχέδιά της. Μετατροπή σε νέο βιλαέτη της Ελλάδας. Υπάρχουν πληροφορίες που μιλούν και για συναλλαγές πολλών εκατομμυρίων μεταξύ Τούρκων επιχειρηματιών και διαχειριστών τουρκικού κρατικού χρήματος και Ελλήνων επιχειρηματιών στο χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης και όχι μόνο. Πολύ χρήμα, προσέξτε, πολύ χρήμα. Και δεν θα έγραφα το άρθρο αν δεν είχα στα χέρια μου στοιχεία. Δεν θα το έγραφα. Επίσης, ένας χώρος στον οποίο η Τουρκία δείχνει ιδιαίτερο ενδιαφέρον είναι η ανάδειξη των λεγόμενων Οθωμανικών μνημείων στην Ελλάδα, κάτι που αποτελεί αντικείμενο και της θετικής ατζέντας στο νέο ενεξελίξει εγχείρημα της ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Σημειώνεται ότι όταν έχει επιθετικά σχέδια εναντίον μιας χώρας, πιο εύκολα μπορείς να τα στηρίξεις όταν προηγουμένως έχουν αναδειχθεί τα μνημεία
της προηγούμενης κατοχής αυτής της χώρας και ο νοών νοήτο. Όταν αναδείξεις τα τζαμιά, θέλουν στη Μυτιλήνη επιγόντως τα τζαμιά να αναδειχθούν. Πολύ πιο εύκολα μετά προχωρούν και τα επιθετικά σχέδια, αφού προηγουμένως έχεις αναδείξει με διάφορους τρόπους τα λεγόμενα Οθωμανικά μνημεία. Και όλα αυτά τη στιγμή που η Τουρκία βεβηλώνει ελληνικά και χριστιανικά μνημεία στην τουρκική επικράτεια ή τα αλλοιώνει. Για παράδειγμα, ένα πράγμα για το οποίο θα είμαστε υπερήφανοι στους αιώνες των αιώνων πραγματικά, είναι η σειρά των ιστορικών ταξιδιωτικών οδηγών που έχουμε εκδώσει. Δηλαδή, Κωνσταντινούπολη και Μαρμαράς, Ανατολική Θράκη και περιοχή του Μαρμαρά, Καπαδοκία, Κεντρική Ανατολία, Λέσβος, Αϊβαλή, Πέργαμος, Αιωλίδα δηλαδή, Χίος, Σμύρνη, Σάμος, Έφεσος, Μίλητος, Πρίνη με την Ιωνία, Ρόδος, Μαρμαρίδα, Καρία, Λυκία. Δεν μας βγήκε γιατί μας πλάκωσε η κρίση, Κόσα, Λικαρνασσός, Καρία. Επίσης και άλλα οδηγούς βγάλαμε, Βουλγαρία, Ανατολική Ρωμιλία, κάτω Ιταλία, Σικελία. Γιατί βγάλαμε αυτούς τους οδηγούς? Διότι όταν πηγαίναμε με τον πρόξενο ή με αποστολές σε αρχαιολογικούς χώρους, ελληνικούς, εκεί γινόταν πλήρης αλλίωση της ιστορικής πραγματικότητας. Δεν αναφερόταν πουθενά ότι πέρασαν οι Έλληνες από εκεί, ότι τα έχθισαν οι Έλληνες. Από τη μια πλευρά λοιπόν εδώ έρχονται και φυσικά μετά όταν άρχισαν να κυκλοφορούν οι δικοί μας οδηγοί, τους έλεγαν οι Έλληνες, παιδιά, εδώ λέει άλλα το βιβλίο, τι μας λέτε εσείς? Και έτσι νικήσαμε την τουρκική προπαγάνδα. Λέω, θα είμαστε υπερήφανοι. Εδώ λοιπόν οι Τούρκοι αναδεικνύουν από εδώ μεριά και από την άλλη πλευρά αλλοιώνουν την ιστορική αλήθεια για τα ελληνικά μνημεία και τα χριστιανικά τα βεβηλώνουν. Αγία Σοφιά, μονή της χώρας, Αγία Σοφία Τραπεζούντας, Αγία Σοφία Βυζής, Αγία Σοφία Νίκαια της Βυθινίας, όλα αυτά τα έκαναν τζαμιά. Δεν είναι αλλίωση αυτά, δεν είναι βεβήλωση. Ένας άλλος τρόπος τον οποίο χρησιμοποιεί η Τουρκία για να ασκήσει επιρροή στην Ελλάδα είναι το επιχειρήν. Για όσους βιαστούν να διαφωνήσουν, διότι κάποιος μπορεί να πει, κάτσε ρε Καλεντερίδη, εσύ είχες 2 τράπεζες στην Τουρκία, ελληνικές επιχειρήσεις και υπερηφανεύεσαι γι' αυτό. Προσέξτε, άλλο πράγμα να επιχειρείς στην Τουρκία χωρίς να έχεις επιθετικά σχέδια και άλλο πράγμα η Τουρκία να επιχειρεί στην Ελλάδα ως υποστηρικτικό στοιχείο της επιθετικότητάς της. Ξεχωριστά πράγματα και ξεχωρίστε τα. Να ανοίξουμε τα μάτια μας και συγγνώμη τώρα για το πατερναλιστικό ύφος. Αλλά χρόνια τώρα τους έχω φάει στη μάπα. Τους Τούρκους εννοώ. Λοιπόν, για όσους βιαστούν να διαφωνήσουν λοιπόν, είναι άλλο πράγμα να δραστηριοποιείται επιχειρηματικά ένας Έλληνας ή μια ελληνική εταιρεία στην Τουρκία και άλλο ένας Τούρκος ή μια τουρκική εταιρεία στην Ελλάδα. Ο Έλληνας κινείται αποκλειστικά με επιχειρηματικά και οικονομικά κριτήρια, δεν καθοδηγείται από το ελληνικό κράτος αφού δεν υπάρχει ανάλογος εθνικός σχεδιασμός για να τον εξυπηρετήσει με την επιχειρηματική του παρουσία στην Τουρκία. Μπορούμε να πούμε το ίδιο για τον Τούρκο επιχειρηματία δεδομένων των συνόρων της καρδιάς του Ερδογάν που εκτείνονται πέρα από τη γαλάζια πατρίδα και μέχρι τη Σαλονίκη. Και ακούω ότι υπάρχει έντονη δραστηριοποίηση, δεν έχω στοιχεία γι' αυτό, αλλά έχω μαρτυρίες και στα νησιά ακόμα, Τούρκων. Εντάξει. Αν και ο επιχειρηματικός τομέας που εντάσσεται και αυτό στη θετική ατζέντα της ελληνοτουρκικής προσέγγισης δεν είναι εύκολο να κατηγορηθεί από ανθρώπους που δεν γνωρίζουν, έρχεται το τουρκικό ΓΕΘΑ να μας ανοίξει τα μάτια. Σε απόρριτο έγγραφο της Διεύθυνσης Πληροφοριών του Τουρκικού Γενικού Επιτελείου που δημοσίευσε το Nordic Monitor από τη Σουηδία, η Ελλάδα και η Κύπρος βρίσκονται στην κορυφή της λίστας των χωρών από τις οποίες η Τουρκία χρειάζεται να συγκεντρώσει πληροφορίες που σχετίζονται με τους εξής τομείς: στρατιωτικές πληροφορίες, πολιτικές πληροφορίες, κοινωνικές πληροφορίες, πληροφορίες για την οικονομία, πληροφορίες για τα δίκτυα μεταφορών και επικοινωνιών, πληροφορίες που σχετίζονται με επιστημονικές και τεχνολογικές εξελίξεις από τον καιρό της ειρήνης. Ποιος τις συλλέγει αυτές τις πληροφορίες? Ποιο είναι το δίκτυο που χρησιμοποιεί η Τουρκία για να συλλέξει πληροφορίες που σχετίζονται με όλους αυτούς τους τομείς? Όλοι οι Τούρκοι πολίτες που δραστηριοποιούνται στην Ελλάδα
καθώς και πολίτες φιλικών προς την Τουρκία χωρών. Είτε αυτοί είναι επιχειρηματίες, είτε ασχολούνται με θέματα της παιδείας, ξέρω εγώ τίποτα, καθηγητές, είτε οι γκουλενιστές, είτε άνθρωποι που στέλνει ως πρόσφυγες εδώ, είτε μαφιόζοι που έχουν βρει καταφύγιο στην Ελλάδα. Πάμε να δούμε τώρα. Εμείς απλώς να επισημάνουμε ότι στην Ελλάδα μέχρι πριν από λίγα χρόνια κατέφευγαν πολίτες της τουρκικής δημοκρατίας για να αποφύγουν βασανιστήρια και άδικες φυλακίσεις. Τα άτομα αυτά ήταν είτε αριστεροί είτε Κούρδοι, που ακριβώς επειδή είχαν τη συγκεκριμένη σχέση με το τουρκικό κράτος, εχθρική δηλαδή, θεωρητικά ήταν ακατάλληλοι για αυτό που ζητά το τουρκικό γενικό επιτελείο. Και αυτοί ήταν και υπό τον έλεγχο του κράτους, όσοι έρχονταν τότε, γιατί ήταν και ολιγάριθμοι, ευάριθμοι. Κάποια στιγμή είχα πει τη λέξη ευάριθμοι, διότι δεν το ήξερα, νόμιζα ότι είναι πολλοί. Όχι, το ευάριθμοι είναι οι λίγοι, δηλαδή αυτοί που μπορούν να μετρηθούν εύκολα, ευάριθμοι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Ο κύριος Αποστολίδης, πρώην πρόεδρος της Ευξήνου Λέσης Θεσσαλονίκης, δικηγόρος, μου έκανε την παρατήρηση και τη δέχτηκα φυσικά, γιατί κάνουμε λάθη. Λοιπόν, τα τελευταία χρόνια έχουν έρθει στην Ελλάδα χιλιάδες πολίτες της Τουρκίας που δηλώνουν μέλη του δικτύου Γκουλέν, το οποίο η Τουρκία θεωρεί τρομοκρατική οργάνωση. Χωρίς να θέλουμε να αφήσουμε καμία αιχμή για τα άτομα αυτά, γιατί όντως αδικήθηκαν και αδίκως τους κυνηγούν, το ξέρω αυτό, παρότι ένας που δηλώνει ότι ανήκει σε αυτήν την ομάδα συνελήφθη προχθές για εμπρισμό στο Εγάλιο, παρόλα αυτά υπάρχουν πράγματι άτομα που δικαιούνται ασύλο, όπου υπάρχει κρίσιμη λοιπόν, στο Εγάλιο υπάρχει μια κρίσιμη εγκατάσταση, έτσι γι' αυτό. Να επισημάνουμε ότι τα μέλη του δικτύου Γκουλέν δεν έχουν πρόβλημα με το τουρκικό κράτος. Έχουν πρόβλημα με τον Ερντογάν και το ερντογανικό σύστημα. Αυτό ας το λάβουν υπόψη τους αυτοί οι οποίοι έχουν χαράξει μια πολιτική για αυτό το θέμα στο ελληνικό κράτος και στην ελληνική κυβέρνηση. Τέλος, να σημειώσουμε ότι ανάμεσα σε εκείνους που έχουν καταφύγει στην Ελλάδα και ζητούν ή έχουν πάρει άσυλο, είναι και επιφανή μέλη της τουρκικής μαφίας, η οποία έχει άριστες σχέσεις με το τουρκικό κράτος. Που είναι ένα και το αυτό, κράτος συμμορία. Να σας θυμίσω ότι ένας τέτοιος σκότωσε τους 4 Κούρδους πριν από 2-3 μήνες, που και αυτοί ανήκαν σε μια συμμορία. Όσο για το πώς εξασφαλίζουν άσυλο, πώς καταφέρουν να παίρνουν άσυλο οι Τούρκοι μαφιόζοι, αυτό ας το βρουν οι αρμόδιοι, ευκολάκι. Λοιπόν, αυτό θα ήθελα να πω, 2 λάθη έκανα στη χθεσινή εκπομπή. Το ένα έχει να κάνει το βιβλίο «Η Κατάρα της Ασίας», το έγραψε ο Γενικός Πρόξεως των ΗΠΑ στην Σμύρνη, ο Τζορτζ Χόρτον, του οποίου την κόρη τη γνώρισε, ήρθε εδώ στο βιβλιοπωλείο 2 φορές, 100 χρονών. Ενώ ο Χένρι Μόργεντάου έγραψε το βιβλίο «Τα μυστικά του Βοσπόρου». Κάποιος έγραψε ότι ήταν φιλικός προς τους Οθωμανούς. Λάθος. Στα μυστικά του Βοσπόρου αποδεικνύει τον βάρβαρο χαρακτήρα των Νεοτούρκων, της θανατηφόρου τριάδας Ενβέρ, Ταλάτ και Τζεμάλ, και είπε ότι ο Ταλάτ, σε μια συνάντηση που είχε με τον Ταλάτ, ο Ταλάτ ζήτησε από τον Μόργεντάου τα στοιχεία των Αρμενίων που είχαν κάνει ασφάλεια ζωής σε αμερικανικές εταιρείες για να εισπράξει το τουρκικό κράτος τα ασφάλιστρα, την αποζημίωση για τους ανθρώπους που είχε σκοτώσει το ίδιο το τουρκικό κράτος. Εντάξει, αυτά περί Χένρι Μόργεντάου. Το δεύτερο που λέτε για το Στάλινγκραντ κάποιοι, ακούστε το Στάλινγκραντ, τελείωσε το 1943 η μάχη του Στάλινγκραντ. Κανείς δεν λέει ότι οι Σοβιετικοί με 20 εκατομμύρια νεκρούς δεν έπαιξαν ρόλο στην τελική έκβαση. Διότι άμα είχαν νικήσει στο Στάλινγκραντ και είχαν διαλύσει την τσαρική Ρωσία, την έστελναν δηλαδή πέρα από τα Ουράλια, τότε θα ήταν διαφορετική και η ισχύς των Ναζί. Όμως το τέλος επήλθε μετά, εντάξει, να ξέρουμε τι λέμε. Και για όσους προσπαθούν να διαστρεβλώσουν την ιστορία και να αποκρύψουν
την συμβολή των Σοβιετικών είναι λάθος. Είπαμε πρέπει να είμαστε με το δίκαιο και την αλήθεια. Όσο δε για το σύμφωνο Μολότοφ-Ρίμπερτοπ, έτσι είναι, οι Σοβιετικοί συμμάχισαν με τους Γερμανούς και τεμάχισαν την Πολωνία, όμως πιο πριν είχε προηγηθεί η συμφωνία του Μονάχου με τον Ντελαντιέ και τον Βρετανό, τώρα τον ξεχνώ, οι οποίοι και αυτοί δόρισαν την Τσεχία στον Χίτλερ. Εκεί λοιπόν να κρατάμε ισορροπίες, έτσι. Λοιπόν, αυτά και να πάμε στο τρίτο μας θέμα. Πήγε χθες ή προχθές, πότε πήγε ο κ. Μητσοτάκης στην φρεγάτα Κίμων. Εντάξει, μπορεί να έχει και προεκλογικό χαρακτήρα, αλλά εν πάση περιπτώσει εμείς βλέπουμε την εθνική πτυχή. Φρεγάτα Κίμων λοιπόν, για τη φρεγάτα Κίμων και για τον Κίμωνα έγραψε ένα άρθρο ο Λάζαρος Μαύρος, και επειδή αυτή την ιστορία δεν την ξέρουμε καλά, ούτε εγώ την ήξερα καλά, εντάξει, είχε σκονιστεί στο κεφάλι μου, την ξεσκόνησε τώρα, για να την ξεσκονίσουμε μαζί. Μετά από την πρόσκτηση των γαλλικών μαχητικών αεροσκαφών Ραφάλ, την αναβάθμιση των αμερικανικών F-16, ναυπηγούνται πολύ σημαντικές για να πολλαπλασιάσουν ουσιωδώς από το 2025 και 2026 την ελλαδική μας ναυτική ισχύ στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο οι φρεγάτες Κίμων, Νέαρχος και Φορμίων. Η ένοπλη αποτρεπτική ισχύ του ελληνισμού πρέπει να είναι τόσο καλά εξοπλισμένη, μονιασμένη, ικανή και αποφασισμένη, ώστε ουδής εκ των εκάστοτε Ερντογάν να διανοηθεί καν ότι μπορεί να διακινδυνεύσει να στείλει τους ασκερλίδες του ξαφνικά ένα βράδυ εναντίον της Ελλάδας και της Κύπρου. Με τις φρεγάτες Μπελαρά και τις αποφάσεις των Αθηνών για πρόσθετο ναύσταθμο στην Κρήτη, δικαιούται να αναπτερώσει τις ελπίδες της και η πλησιεστέρα πλέον κειμένη Κύπρος, και όχι η Κύπρος κοίται μακράν. Δεν είναι γνωστές οι λεπτομέρειες πώς επελέγει να δοθεί το όνομα Κίμων στην πρώτη φρεγάτα Μπελαρά F601 που θα παραλάβει η Ελλάδα από τα γαλλικά ναυπηγεία. Για την Κύπρο όμως και για την Ελλάδα, το συγκεκριμένο όνομα Κίμων το έγραψε περίλαμπρα και καθοριστικά η ιστορία πριν από 2.474 χρόνια. 2.474 χρόνια τουλάχιστον παρουσία ελληνική στην Κύπρο. Το 450 π.Χ. οι αρχαίες τριήρεις με επικεφαλής τον Αθηναίο στρατηγό Κίμωνα έδειξαν εμπράκτος τότε με τα μέσα της εποχής ότι ουδόλως η Κύπρος κοίται μακράν. Ο Κίμων ήταν γιος του Μιλτιάδη, του θριαμβευτή της μάχης του Μαραθώνα το 490 π.Χ. κατά των Περσών εισβολέων, όπου Ελλήνων προμαχούντες Αθηναίοι Μαραθώνοι Χρυσοφόρων Μίδων εστόρεσαν δύναμην. Στα νερά της Σαλαμίνας της Κύπρου και στο Κίτιον, στη Λάρνακα δηλαδή, ο Κίμωνας συνέτριψε μέχρι και νεκρός ενίκα τον στόλο των Περσών και των Φινίκων εισβολέων κατακτητών. Γι' αυτό και το όνομα Κίμων ορίζει και σήμερα, μετά από 2.474 χρόνια, απερίφραστα το καθήκον των Αθηνών στην Κύπρο ενάντια στον Ατήλα εισβολέα κατακτητή. Προσοχή όμως, θανόντος επί της ναυαρχίδος του νικητή Κίμωνα στο Κίτιον, το επόμενο έτος οι Εναθήνες πολιτικοί του αντίπαλοι του Κίμωνα, προχώρησαν το 449 π.Χ. στην κατάπτυστη ειρήνη του Καλία με τον Πέρση βασιλέα, παραδίδοντάς του την Κύπρο, την οποία την κέρδισε ο Κίμωνας. Το ίδιο διέπραξε και η Σπάρτη το 386 π.Χ. με την εξίσου επονίδιστη κατάπτυστη Ανταλκίδιο ειρήνη. Αυτούς ακολουθεί ο Τσίπρας με τον Κοζιά, τον Καλία και τον Ανταλκίδα. Έτσι εδώ πάρτε για τη συμφωνία των Πρεσπών, λέω, και έχουν το θράσος να κάνουν και εκδήλωση. Δεν τρέπονται λίγο. Αυτές τις αποτρόπιες ανά τους αιώνες ειρήνες
είχε στο μυαλό του ο αείμνηστος ποιητής Μιχάλης Πασιαρδής όταν έγραφε τους συγκλονιστικούς για το ολέθριο 1974 στίχους του. Είμαστε Έλληνες που μελοποιημένο από το Μιχάλη Χριστοδουλίδη στον εμβληματικό δίσκο «Εσγίνε εναλίαν Κύπρον» τραγούδισε ο Νταλάρας με τη διάσταση. Δεν είναι πρώτη σας φορά που μας πουλήσατε. Το έχετε ξανακάνει χρόνια πριν σ' άλλους αιώνες, όταν μας ξεπουλούσατε στους Πέρσες. Ενώ λοιπόν έστω και υπό αυτές τις συνθήκες ο Μητσοτάκης πέφτει στα γαλλικά ναυπηγεία για να καμαρώνει επί της πλώρης της ετοιμαζόμενης φρεγάτας Κίμων στην Κύπρο για τις ίδιες ευρωπαϊκές εκλογές, ουδής εκ των διεκδικούντων ψήφους διανοείται καν να καυχηθεί για την από χρόνια παραμελημένη αμυντική θωράκιση της Κυπριακής Δημοκρατίας και για το ενταφιεσθέν δεκαετίες τώρα δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου Ελλάδας-Κύπρου. Γι' αυτό φταίει η Αθήνα, Λάζαρε. Πάντως η πολιτική, λέει, φταίνε για την συρρυκνωμένη από ετών εθνική φρουρά, για την μη ανανέωση ή αναβάθμιση των πεπαλαιωμένων οπλικών συστημάτων, για την ανυπαρξία ναυτικού και αεροπορίας και για την αποτρεπτική ισχύ των ενόπλων δυνάμεων που δεν έχουν οι ένοπλες δυνάμεις στην Κύπρο κατά του εισβολέα. Τέλος πάντων, και θέτει ένα θέμα. Γιατί εκμεταλλεύονται την Κύπρο τώρα που έχει αναδειχθεί η στρατηγική, η γεωστρατηγική αξία της Κύπρου? Την εκμεταλλεύεται η Βρετανία, προσπαθεί να την εκμεταλλευτεί η Τουρκία με το στρατό κατοχής και ο ελληνισμός είναι απόν και με την αποδυναμωμένη εθνική φρουρά και η Ελλάδα απούσα. Και υπάρχει, πριν αφήσουμε την Κύπρο μας, να πούμε ότι ο Σενέρ Λεβέντε έχει γράψει ένα άρθρο στον Πολίτη, θα το διαβάσουμε όλο, αλλά θα πούμε ότι ο Σενέρ Λεβέντ λέει ότι 100.000 τουρκοκύπριοι ψηφοφόροι μπορούν να ψηφίσουν, είναι εγγεγραμμένοι στους καταλόγους, μπορούν να περάσουν και να πάνε να ψηφίσουν εκεί που είναι εγγεγραμμένοι, στις κάλπες. Και τους καλεί να το κάνουν. 80.000, 60.000, λέει ψηφίστε όποιον θέλετε, δεν με νοιάζει. Αλλά μην ψηφίζετε με φιλετικά κριτήρια. Καταρχάς λέει, και μόνο η συμμετοχή σας τεινάζει στον αέρα το επιχείρημα της Τουρκίας για ξεχωριστά αυτά τα φιλετικά, τα apartheid που πάνε να μας φορέσουν και οι φίλοι μας οι σύμμαχοι. Είναι η μοναδική περίπτωση που έχουμε κοινές κάλπες και τεινάζουμε στον αέρα την Άγκυρα και τα σχέδιά της, λέει. Ελάτε ψηφίστε όποιον θέλετε. Αλλά αν θέλετε και την άποψή μου, μην ψηφίζετε φιλετικά. Ψηφίστε αυτούς οι οποίοι θα εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα των πολιτών της Κύπρου. Είτε αυτοί είναι Τουρκοκύπριοι είτε είναι Ελληνοκύπριοι. Μην ψηφίζετε ρατσιστικά, τους λέει. Και πλέκει το εγκόμιο του Όζ Καραχάν, ο οποίος όντως είναι ένας υποψήφιος ευρωβουλευτής που είναι πιο ξεκάθαρες θέσεις για την κατοχή, για ένα κράτος, ούτε ομοσπονδίες ούτε κουραφέξαλα, δεν υπάρχει. Έχουν και λίγοι πολιτικοί Έλληνες της Κύπρου, όσο ο Καραχάν. Και του λέει, γιατί με αυτόν είχε κατεβεί στο προηγούμενο ευρωψηφοδέλτιο ο Σενέρ Λεβέντ και του εύχεται καλή επιτυχία. Και εμείς ευχόμαστε καλή επιτυχία σε όλους τους συμμετέχοντες. Να περάσουμε τώρα και στα θέματα της Τουρκίας. Χθες έκανα ένα γλωσσικό λίστημα, είπε ο Ερντογάν εναντίον του Ερντογάν, αντί να πω ο Ερντογάν εναντίον του Μπαξελή, ο Μπαξελή εναντίον του Ερντογάν. Και κάποιος μου στείλε και ένα, θα έλεγα και ευριστικό μήνυμα γι' αυτό. Εντάξει παιδιά, τι να κάνουμε, δηλαδή αν κάποια στιγμή αρχίζουμε και μπερδεύουμε και τη γλώσσα μας, θα πρέπει να μας βρίζετε από πάνω. Δηλαδή είναι από τις στιγμές που μετανιώνει κανείς που έχει δημόσιο λόγο, πραγματικά. Διότι εγώ όλα τα δέχομαι για την κριτική. Την αθλιότητα όμως δύσκολα την καταπίνεις, ξέρεις. Κριτική κάντε ό,τι θέλετε, όσοι θέλετε, επισημάνετε τα λάθη μου. Εγώ πραγματικά και δεν το. Πραγματικά η κριτική καλό μας κάνει, διορθωνόμαστε, αλλά όχι αθλιότητες. Εντάξει, πάμε. Η Τουρκία, είπαμε ότι υπέγραψε τα χαρτιά που αφορούν τα F-16, είναι ένα βήμα. Αλλά σύμφωνα με το CNN Turk,
υπάρχουν σκέψεις στην Τουρκία για να γίνουν αλλαγές στην παραγγελία. Τώρα, για το αν μπήκαν όροι ή όχι δεν έχουμε πληροφορίες. Παλιά έλεγε η Γερουσία ότι θα βάλουν όρους. Δεν έχουμε πληροφορίες, επαναλαμβάνω. Δεν έχει στάξει τίποτα, ούτε μια λέξη για το αν υπάρχουν όροι. Η άποψή μου είναι, ακόμα και το γεγονός ότι συζητήθηκαν οι όροι μέχρι τώρα είναι μια τεράστια πολιτική νίκη της Ελλάδας. Να είμαστε ξεκάθαροι. Συζητήθηκε στη Γερουσία, βάλτε όρους, σας τα δίνουμε επί τους όρους, υπό τον όρο ότι δεν θα πετάτε. Αν μπήκαν στα χαρτιά, στην συμφωνία, τότε είναι ακόμα μεγαλύτερη νίκη και θα είναι μέγιστη νίκη εάν αυτό που θα υπάρχει στη συμφωνία και η Τουρκία αποπειραθεί να το παραβιάσει, φάει την κατραπαγή από την Αμερική. Θα τα δούμε αυτά. Όμως αυτό που βλέπω είναι ότι η Τουρκία πιθανόν να τροποποιήσει τον αριθμό. Γιατί λέει ότι εμείς θα πάρουμε και Eurofighter, κινούνται σε αυτήν την κατεύθυνση, και ότι θα έχουμε παραγωγή για το δικού μας. Οπότε μήπως έχουμε πλεονάζοντα αριθμό, δεν το γνωρίζω. Πάντως επειδή έχει κυκλοφορήσει αυτό και επειδή το ψάξε στα τουρκικά, αυτή είναι η κατάσταση για τα τουρκικά F-16 που πανηγυρίζει η αμερικανική πλευρά. Θα δούμε. Ένα πολύ σημαντικό θέμα. Ο Νετζμετίν Ερμπακάν, γι' αυτό τον φάγανε, είχε κάνει έναν φορέα ο οποίος ήταν υποομάδα της Ισλαμικής διάσκεψης, D8, δηλαδή 8 μεγαλύτερες αραβικές χώρες, μη αραβικές μουσουλμανικές χώρες, και είχε στόχο ο Ερμπακάν, Νετζμετίν Ερμπακάν, με το κόμμα της ευημερίας Ρεφάχ Παρτισί, είχε στόχο να δημιουργήσει την Ισλαμική Τράπεζα, το Ισλαμικό Δινάριο κοινό νόμισμα, τον D8, τον 8, δικό τους μαχητικό από τότε, από τη δεκαετία του 90 τώρα, να έχουν δικό τους μαχητικό, δική τους αμυντική βιομηχανία και να γίνουν έτσι παγκόσμια δύναμη, καθότι αυτές οι 8 χώρες οι μουσουλμανικές έχουν πληθυσμό 1,2 δισεκατομμύρια κόσμο, και αν ενώσουν και τον πλούτο τους γίνονται και μια πανίσχυρη οικονομική δύναμη. Αυτή λοιπόν την ξεχασμένη D8, την ομάδα των 8, την εκρανάστησε τώρα ο Ερντογάν με το Φιντάν. Σήμερα, τώρα είναι 7 η ώρα το απόγευμα που κάνουμε την εκπομπή, γιατί η εκπομπή μετά θέλει προετοιμασία για να ανέβει, θέλει κανένα 2 ώρες και για να τη δείτε εσείς στις 11 η ώρα. Σήμερα λοιπόν δεν πρόλαβα να δω αν, αλλά στα ανάκτορα του Ντολμά Μπαξέ στην Κωνσταντινούπολη, όπου είναι το προεδρικό γραφείο, συσκέπτονται οι Υπουργοί Εξωτερικών των 8 αυτών χωρών μελών της D8. Ποιοι? Πακιστάν, Νιγηρία, Μπαγκλαντές, Αίγυπτος, Ιράν, Τουρκία, Μαλαισία. Πακιστάν. Κρατήστε το και αυτό. Εντάξει. Αυτός λοιπόν συνέρχεται εκτάκτος για το θέμα της Γάζας. Θα δούμε τι θα συζητηθεί. Πάντως από τις διαρροές λέει ότι με κοινή δήλωση θα καταδικάζουν το Ισραήλ για τις επιθέσεις στη Γάζα, θα ζητούν άμεση και μόνιμη κατάπαυση του πυρός, θα καλούν τη διεθνή κοινότητα να αναλάβει δράση για να διασφαλίσει ότι το Ισραήλ θα συμμορφωθεί με τα μέτρα που αποφάσισε το Διεθνές Δικαστήριο, θα καλεί τρίτες χώρες να γίνουν μέρη της δίκης κατά του Ισραήλ για γενοκτονία και θα σταλεί μήνυμα για την αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους. Αυτά λοιπόν και με την Τουρκία. Να περάσουμε τώρα στο Ισραήλ. Ακούστε, εδώ προβάλλουμε, όπως θεωρώ ότι έχουμε υποχρέωση να κάνουμε, τις μάχες που γίνονται στη Γάζα, τους βομβαρδισμούς, και προβάλλουμε και
τις απώλειες, που οι απώλειες είναι περισσότερες από την πλευρά των Παλαιστινίων. Τι να κάνουμε? Έτσι είναι. Άμα σκοτώνονται παιδιά πρέπει να το λέμε. Δεν ξεχνάμε όμως το έγκλημα που γίνεται με τους ομήρους, έτσι. Ασφαρώς, πέρα από το ειδησιογραφικό και το υποχρέωση που έχουμε να παρουσιάζουμε την αλήθεια, και σαν άνθρωποι τώρα να το σκοτώνονται παιδιά, τι να πεις τώρα? Πρέπει να... δεν είσαι άνθρωπος. Είσαι κάτι άλλο όταν δεν συνταράσσεσαι βλέποντας γυναίκες και παιδιά αμάχους στη σειρά νεκρούς. Τώρα ή τραυματισμένους. Μην τα λέμε, δεν συζητάμε τώρα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι ένα απίστευτο έγκλημα και με τους ομήρους, έτσι. Κρατάς 8 μήνες χωρίς να τους βλέπει ο ήλιος τους ανθρώπους και τους χρησιμοποιείς για τα σχέδιά σου και για τους στόχους σου. Τέλος πάντων, έγκλημα και αυτό. Σήμερα το Ισραήλ είχε μια τεράστια επιτυχία. Τεράστια επιτυχία. Απελευθέρωσε μετά από μια σύνθετη επιχείρηση, όπως λένε, κάπου έσταξε η πληροφορία, κάποιον έπιασαν, μίλησε και έκαναν επιχείρηση και ευτυχώς τους έσωσαν και ζωντανούς τους ανθρώπους. Δηλαδή 3 άντρες και μια γυναίκα, 25άριδες οι 3 και ένα 40άρης νομίζω, νέοι άνθρωποι. Ευτυχώς είναι καλά, τους είδα. Είναι μια μεγάλη νίκη αυτή για τις Ισραηλινές υπηρεσίες πληροφοριών και ένοπλες δυνάμεις, μεγάλη νίκη και φυσικά μεγάλη χαρά, πανηγυρισμοί στο Ισραήλ παντού. Είναι μια μεγάλη νίκη, το σημειώνουμε αυτό. Πάμε να δούμε τώρα από το γλυκό στο πικρό. Ο ΟΗΕ συντάσσει μια έκθεση για τα δικαιώματα των παιδιών και σε αυτή την έκθεση για πρώτη φορά συμπεριέλαβε το Ισραήλ, ενώ είχε προειδοποιήσει το Ισραήλ το 2021-2022 για φόνους, δολοφονίες παιδιών στη Δυτική Όχθη και που αλλού. Είχε προειδοποιήσει, πρόσεχε, θα σε βάλουμε, θα σε χώσουμε. Τώρα λοιπόν τους έβαλαν στον κατάλογο. Για να δούμε το θέμα. Στο Διεθνή Κατάλογο Θητών που έχουν διαπράξει παραβάσεις σε βάρος παιδιών προσθέθηκε ο Ισραηλινός στρατός, όπως δήλωσε ο απεσταλμένος του Ισραήλ στον ΟΗΕ Γκιλάντ Ερτάν, περιγράφοντας την απόφαση αυτή ως επέσχυντη. Ο Ερτάν είπε ότι ενημερώθηκε επίσημα σήμερα σχετικά με την απόφαση. Ο διεθνής αυτός κατάλογος συμπεριλαμβάνεται σε μία έκθεση για τα δικαιώματα των παιδιών κατά τη διάρκεια ενόπλων σειράξεων που αναμένεται να κατατεθεί ενώπιον του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών τη 14η Ιουνίου και νομίζω ότι θα δημοσιοποιηθεί στις 18. Για να δούμε παρακάτω. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, ο Ισραήλ Κάτς, είπε ότι η απόφαση θα επηρεάσει τις σχέσεις της χώρας του με τα Ηνωμένα Έθνη. Ο Ερτάν ανέφερε, ο πρέσβης του Ισραήλ στον ΟΗΕ, ότι ενημερώθηκε από τον προσωπάρχη του Γκουτέρες και ανήρθε ένα βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης όπου εμφανίζεται ο ίδιος να αντιδρά στην απόφαση κατά τη διάρκεια μιας τηλεφωνικής επικοινωνίας μεταξύ τους. Είμαι απολύτως σοκαρισμένος και αηδιασμένος από αυτήν την επέσχυντη απόφαση του Γενικού Γραμματέα, είπε ο Ερντάν. Ο Ισραηλινός στρατός είναι ο ηθικότερος στρατός στον κόσμο, επομένως αυτή η ανήθικη απόφαση μονάχα θα βοηθήσει την τρομοκρατία και θα επιβραβεύσει τη Χαμάς. Ο μοναδικός που εντάσσεται σήμερα σε μια μαύρη λίστα είναι ο Γενικός Γραμματέας, του οποίου οι αποφάσεις από την αρχή του πολέμου και ακόμα και μετά επιβραβεύουν τους τρομοκράτες και τους ενθαρρύνουν να χρησιμοποιούν τα παιδιά σε τρομοκρατικές ενέργειες. Ντροπή του. Πάντως ο Ερντάν τα έχει ξαναχώσει στον Γκουτέρες. Ο εκπρόσωπος του Γκουτέρες, Στεφάν Νουζαρίτς, αρνήθηκε να σχολιάσει τις ίδρυσεις. Ακούστε εδώ. Τώρα, να καταθέτεις, να εκφράζει τις ενστάσεις σου, εντάξει. Αλλά όταν το Ισραήλ καταφέρεται εναντίον του ΟΗΕ με τέτοιες υβριστικές φράσεις, τότε ποιος θα εμπιστευτεί τον ΟΗΕ από το δίκαιο στο εξής? Εντάξει, είστε ισχυροί, είστε δυνατοί, ελέγχετε, ξέρω εγώ, την Αμερική, ποιον άλλον, αλλά ρε παιδιά, εντάξει, χρησιμοποιήστε και μια κόσμια γλώσσα στην κριτική σας, τα συμφέροντά σας υπερασπίζετε. Βεβαίως, με μια... Ο Νετανιάχου. Τα Ηνωμένα Έθνη προσθέθηκαν τα ίδια στο μαύρο κατάλογο της ιστορίας,
όταν συνέπραξα με εκείνους που στηρίζουν τους δολοφόνους της Χαμάς. Τώρα πιστεύει κανένας, εκτός από τους Ισραηλινούς και τους ανθρώπους που είναι συστρατευμένοι μαζί τους, πιστεύει κανείς τώρα ότι ο Γκουτέρες είναι φίλος της Χαμάς? Τώρα ρε παιδιά, εντάξει. Η ετήσια έκθεση του Γκουτέρες προς το 15μελές Συμβούλιο Ασφάλειας αναφορικά με τα παιδιά και τις ένοπλες σειράξεις καλύπτει τις δολοφονίες, τον ακροτεριασμό, τη σεξουαλική κακοποίηση, την απαγωγή, η στρατολόγηση παιδιών, την άρνηση σε πρόσβαση σε βοήθεια και τη στοχοθέτηση σχολείων και νοσοκομείων. Αν πρώτα τα κάνετε, μετά παραπονέστε ρε παιδιά, εντάξει. Είπαμε, ο ΙΕ είχε προειδοποιήσει στην έκθεση του 2022 γραπτός ότι το Ισραήλ θα εντασσόταν στον κατάλογο στην περίπτωση που δεν διαπιστωνόταν καμία βελτίωση. Και μετά ήρθε η... Τώρα, στη λίστα συμπεριλαμβάνεται και η Χαμάς. Πώς είναι η υποστηρικτής της Χαμάς όταν βάζει τη Χαμάς ότι χρησιμοποιεί, ότι κάνει τα ίδια και αυτή στα παιδιά? Παιδιά, τώρα, ο Μπεν Γβίρ, ο γνωστός. Τα Ηνωμένα Έθνη είναι μέλος της οργάνωσης της Χαμάς και έχουν γίνει εταίροι της τρομοκρατίας. Αυτό είναι μια απαράμιλη ντροπή. Το Ισραήλ δεν πρέπει να παραμείνει σιωπηλό για αυτό το θέμα. Η απάντηση σε αυτό το σοβαρό περιστατικό θα πρέπει να είναι αυστηρή και να περιλαμβάνει κυρώσεις στο προσωπικό του ΟΗΕ. Λοιπόν, σήμερα είδα ότι υπήρχαν συγκρούσεις στην πόλη της Γάζας. Ξανά μανά. Για τρίτη-τέταρτη φορά. Ο πρώην αξιωματικός της Μοσάντ Χάιμ Τόμερ. Ένας πόλεμος μεγάλης κλίμακας με τη Χεσμολάχ θα υπονόμευε την ικανότητα του Ισραήλ να λειτουργεί ως κράτος. Ο ολοκληρωτικός πόλεμος αποτελεί απειλή για το σιωνιστικό μας όραμα. Εάν ξεσπάσει πόλεμος, οι πύραυλοι της Χεσμολάχ θα παραλύσουν το Ισραήλ συμπεριλαμβανομένων των αεροδρομίων Μπεν Κουριών και Χάιφα. Ένας εκτεταμένος πόλεμος θα κάνει τη μοίρα της Άκρας, της Χάιφα, της Τιβεριάδας και πιθανόν και του Τελαβίβ παρόμοια με αυτήν της πόλης Κυριάτ Σιμώνα. Τα έχουμε πει, αυτή που είναι κοντά στα σύνορα, που είναι μια πόλη φάντασμα τώρα, λόγω των πυρών της Χεσμολάχ. Η Χεσμολάχ διαθέτει πυράβλους ακριβίας που μπορούν να ανατινάξουν Ισραηλινά κοιτάσματα φυσικού αερίου στη Μεσόγειο μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Η αεροπορία μας δεν μπορεί πλέον να επιχειρεί ελεύθερα πάνω από το Λίβανο λόγω του συστήματος εντοπισμού που έχει παραχωρήσει το Ιράν στη Χεσμολάχ και τα αντιαεροπορικά. Βρισκόμαστε σε ένα μοιραίο ιστορικό σταυροδρόμι και πρέπει να αποδεχθούμε την πρόταση Biden, λέει ο Αλ Μουσάουι, ανώτερος αξιωματικός της Χεσμολάχ. Λέμε σε όσους μας απειλούν με πόλεμο ότι αν συμβεί πόλεμος θα είναι ένας αποκαλυπτικός πόλεμος. Λοιπόν, αυτά με το Ισραήλ. Να ξαναγυρίσω και να πω ότι η απελευθέρωση και διάσωση 4 ομήρων αποτελεί τεράστια σημασίας νίκη του Ισραηλινού στρατού και θα έλεγα ότι δίνει τη δυνατότητα στον Νετανιάχου να πάρει και μια βαθιά ανάσα. Να δικαιωθεί και να πει ορίστε, πολεμώντας, αποδυναμώνω τη Χαμάς και απελευθερώνω τους ομήρους. Εντάξει. Πάμε να δούμε Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Νέα δημοσκόπηση δείχνει τον Τραμπ να προηγείται του Biden σε 3 πολιτείες κρίσιμες. Αριζόνα, το είπαμε και χθες, Νεβάδα και Φλόριντα, ενώ ισοβαθμεί στη Βιρτζίνια. Πάντως από αυτά που παρακολουθώ, επειδή δίνεται εντύπωση ότι ο Biden λόγω ηλικίας και των προβλημάτων υγείας που έχει, ότι είναι εύκολος αντίπαλος, δεν είναι έτσι. Οι δημοκρατικοί έχουν ρίζες στην αμερικανική κοινωνία, έχουν τους διανοούμενους μαζί τους, έχουν τα πολλά μέσα μαζικής ενημέρωσης, έχουν τους διάσημους του κινηματογράφου, της τηλεόρασης, της μουσικής. Θέλω να πω, υπάρχει μια παγιωμένη κατάσταση. Δεν έχει κριθεί τίποτα. Μπορεί σε κάποιους τομείς να προηγείται ο Τραμπ, αλλά δεν έχει κριθεί τίποτα. Για να μην δίνονται και λάθος εντυπώσεις, έτσι. Ο Μπλίνκεν πιθανόν να έρθει εσπευσμένα πάλι στη Μέση Ανατολή για το σχέδιο της ειρήνευσης που είπαμε. Ο Ζελένσκι
είπε ότι η Γαλλία βοήθησε τις ΗΠΑ να αποκτήσουν ανεξαρτησία και η Αμερική βοήθησε τη Γαλλία να νικήσει τους Ναζί κατακτητές. Δεν είπαν μια λέξη για τους Σοβιετικούς και κάλεσαν το Ζελένσκι της Ουκρανίας, που τότε το πολιτικό κίνημα που εκφράζει ο Ζελένσκι ήταν συνεργάτες των Ναζί. Δηλαδή δεν λέω ότι είναι ο ίδιος Ναζί, πάντως υπάρχουν Ναζί στο κίνημά του. Εκλήθη ο ιδεολογικά ή ο επιστηριζόμενος από τους νέο Ναζί στη και παλιούς συνεργάτες του, και δεν εκλήθησαν οι Ρώσοι. Αυτό δεν είναι σωστά πράγματα αυτά. Έτσι η αλλίωση της ιστορίας, όποιος και να την κάνει, πρέπει να καταδικάζεται από όλους μας. Το ΝΑΤΟ, έχω δει και σχετικό χάρτη, αναπτύσσει χερσαίους διαδρόμους που θα επιτρέψουν στα αμερικανικά στρατεύματα και άλλες συμμαχικές δυνάμεις να φτάσουν γρήγορα στην πρώτη γραμμή σε περίπτωση μεγαλύτερου χερσαίου πολέμου με τη Ρωσία στην Ευρώπη, γράφει η εφημερίδα New York Post. Υπάρχουν 80.000 Αμερικανοί στρατιώτες στην Ευρώπη. Οι περισσότεροι είναι στη Γερμανία. Το ανακοίνωσε ο Biden. Σύμφωνα με τον ίδιο, ο στρατός των ΗΠΑ αποστέλλεται ή αναπτύσσεται σε χώρες της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας στην Ευρώπη, συμπεριλαμβανομένης της έμπνευσης των συμμάχων μας και της αποτροπής περαιτέρω ρωσικής επιθετικότητας. Επίσης, ανέφερε ότι υπάρχουν 2.320 Αμερικανοί στρατιώτες στη Σαουδική Αραβία, 3.814 στην Ιορδανία και 75 στο Λίβανο, προφανώς στην πρεσβεία. Αυτά με τις ΗΠΑ. Να πάμε στη Ρωσία και να τελειώνουμε. Ο Φίτσο βγήκε από την εντατική, βγήκε από το νοσοκομείο. Τα έχουμε πει, όταν φας σφαίρες βγαίνεις διαφορετικός άνθρωπος. Όσο σιδερένια συνείδηση και να έχεις και αντοχές, όταν φας τις σφαίρες είσαι διαφορετικός. Παρ' όλα αυτά ο Φίτσο, ο πρωθυπουργός της Σλοβακίας, τον οποίο κόντεψαν να του σκοτώσουν τον άνθρωπο για αυτά που πιστεύει, έτσι. Οι δημοκρατικές δυνάμεις το έκαναν αυτό. Η Δύση θέλει σύγκρουση, λέει ο Φίτσο. Οι δυτικές χώρες θέλουν κλιμάκωση της σύγκρουσης. Αυτό φάνηκε από την έγκρισή του στο Κίεβο να στοχεύσει τη Ρωσία με δυτικά όπλα, δήλωσε ο πρωθυπουργός της Σλοβακίας Ρόμπερτ Φίτσο και τόνισε ότι η χώρα του δεν θα συμμετάσχει στις συγκρούσεις. Δεν συμμορφώθηκε ο Φίτσο. Λοιπόν, πάμε. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ δεν θα πάει στη Σύνοδο Κορυφής στην Ουκρανία, για την Ουκρανία στην Ελβετία, ανακοίνωσε το γραφείο του. Και αυτός μάλλον πάει για κανένα. Γιατί ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Στόλτεμπεργκ, δεν θα δίνουμε, λέει, 100 δισεκατομμύρια το χρόνο στο Κίεβο, θα δίνουμε 40. Παρά την αμερικανική βοήθεια στο Κίεβο, η Ρωσία συνεχίζει να διατηρεί πλεονέκτημα στο πυροβολικό, στα πεδία των μαχών. Σύμφωνα με τον Ουκρανικό στρατό, πυρομαχικά και όπλα από το πακέτο βοήθειας που εγκρίθηκε από το Κογκρέσο των ΗΠΑ, αυτή την άνοιξη φτάνουν ήδη στο μέτωπο σε ποσότητες επαρκείς για να σταθεροποιήσουν την άμυνα, γράφουν οι New York Times. Ωστόσο, η Ρωσία εξακολουθεί να έχει πλεονέκτημα στο πυροβολικό, το οποίο παίζει βασικό ρόλο στη σύγκρουση στην Ουκρανία. Το δημοσίευμα σημειώνει επίσης ότι η Ρωσία έχει επαναλάβει τις επιθέσεις σε ουκρανικές θέσεις στον Ντονμπάς. Οποιασδήποτε διαπραγματεύσεις μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας θα πρέπει να βασίζονται στην τρέχουσα πραγματικότητα, στα εδάφη που κατέχουμε, λέει ο Πούτιν. Φαίνεται ότι έχουμε να κάνουμε με σφετερισμό της εξουσίας στην Ουκρανία. Δεν αναγνωρίζουν, πιστεύω δηλαδή ότι στις 20 Μαΐου πότε έληξε η θητεία του Ζελένσκι. Φαίνεται ότι έχουμε να κάνουμε με σφετερισμό της εξουσίας στην Ουκρανία, αλλά η Ρωσική Ομοσπονδία είναι έτοιμη να αναζητήσει κάποιον για να διαπραγματευτεί νόμιμο. Λέει ότι πρέπει να το κάνει η Βουλή, να ορίσει ποιος θα κυβερνάει. Η εκτελεστική εξουσία της Ουκρανίας έχει χάσει την νομιμότητά της. Σταδιακά σμπρώχνουμε τον εχθρό από το έδαφος του Ντονμπάς και άλλων γειτονικών εδαφών. Όλα τα σχέδια που έχουμε κάνει θα εφαρμοστούν. Το πυρηνικό δόγμα της Ρωσικής Ομοσπονδίας είναι ένα ζωντανό όργανο σε αυτή τη διαδικασία. Η χρήση πυρηνικών όπλων από τη Ρωσία είναι δυνατή μόνο σε εξαιρετικές περιπτώσεις, οι οποίες δεν έχουν συμβεί ακόμη. Η επίλυση των καθηκόντων της ειδικής επιχείρησης στην Ουκρανία, έτσι λένε οι Ρώσοι την εισβολή, πρέπει να επιταχυνθεί, αλλά η ζωή του ρωσικού στρατιωτικού προσωπικού είναι πιο σημαντική.
η Ρωσία τελικά θα πετύχει την νίκη και τους στόχους που έχει βάλει, είπε ο Πούτιν. Απαντά ο Ζελένσκι. Η νομιμότητα του συντρόφου Πούτιν αναγνωρίζεται μόνο από τον σύντροφο Πούτιν και ο Πούτιν επιλέγεται μόνο από τον ίδιο τον Πούτιν. Ο ρωσικός λαός έχει διακοσμητικό ρόλο στις εκλογές. Η νομιμότητα του Προέδρου Ζελένσκι μπορεί να αναγνωριστεί αποκλειστικά από το λαό της Ουκρανίας. Και ο λαός λέει με εξέλιξε, είμαι ο πρόεδρος, είναι απάντηση. Η Ρωσική Ομοσπονδία θα απαντήσει στις δηλώσεις των ΗΠΑ για αύξηση του πυρηνικού της οπλοστασίου σύμφωνα με το πυρηνικό της δόγμα, είπε η Ζαχάροβα. Άμα ακούτε πυρηνικά να κουμπώνεστε. Οι BRICS έχουν τεράστιες δυνατότητες. Όλο και περισσότερες χώρες αντιστέκονται στους δυτικούς ηγεμόνες. Ο Πούτιν, μιλώντας στην Διεθνές Οικονομικό Φόρουμ που έγινε στην Πετρούπολη, αναφερόμενος στους BRICS, είπε ότι η συμμαχία, η οποία είναι ένα γεωπολιτικό αντίβαρο στη δυτική ηγεμονία και επιρροή, έχει μεγάλες δυνατότητες προσέλκυσης νέων μελών. Στο πλαίσιο των BRICS θα υπάρχει ένα σύστημα πληρωμών ανέγκυχτο από κυρώσεις και πολιτικές πιέσεις. Τώρα, έκανε μια άλλη δήλωση, εγώ δεν την κατάλαβα. Πιο πολύ στους Ευρωπαίους απευθύνεται ο Πούτιν. Όσον αφορά την πυρηνική κλιμάκωση, όλοι πρέπει να καταλάβουν ότι η Ρωσία και οι Ηνωμένες Πολιτείες διαθέτουν συστήματα έγκαιρης προειδοποίησης και η Ευρώπη δεν έχει κάτι τέτοιο. Είναι αυτό που λέμε, τα άλογα τα λασεύουν και τα γαϊδούρια τρώνε τα λάχτας. Δηλαδή, μαλώνουν τα άλογα, τα γαϊδούρια τρώνε τις κλωτσιές. Έχουμε και άλλα θέματα τώρα, πέρασε και ο χρόνος. Τέλος πάντων, ναι, είχαμε το Sky News, το Spiegel, το CNBC, το Reuters, η Frankfurter Allgemeine και το Associated Press κάλυψαν με διάφορους τρόπους την ομιλία που έκανε ο Πούτιν στο Διεθνές Οικονομικό Φόρουμ της Αγίας Πετρούπολης. Είπαν διάφορα, έκανε σκιαγράφησε ένα ευίωνο μέλλον και για τη ρωσική οικονομία και για τους BRICS και λέει πηγαίνουμε σε έναν πολυπολικό κόσμο, για αυτόν παλεύουμε. Αυτά είναι το ζουμί τώρα, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Οι Ουκρανοί κατέριψαν 9 η Ουκρανική αντιαεροπορική άμυνα και κινητές ομάδες εντοπισμού drones. Τώρα τι κινητές ομάδες, αυτά πρέπει να είναι ραντάρ, κινητά ραντάρ, έτσι. Κατέριψαν 9 από τα 13 ρωσικά μη επανδρομένα αεροσκάφη που εξαπολύθηκαν σε 4 περιοχές της χώρας. Κατέριψαν επίσης και έναν ρωσικό πύραυλο X-59 που εκτοξεύθηκε από το Κούρσκ. Είχαμε επιθέσεις ουκρανικές εναντίον περιοχών που κατέχουν οι Ρώσοι, 26 νεκροί και δεκάδες τραυματίες. Έγινε ένα διπλό πλήγμα στο χωριό Σαντοβέ στην Χερσόνα που κατέχουν οι Ρώσοι και εκεί λέει χτυπήθηκαν από αμερικανικά από Χάιμαρς και σκοτώθηκαν 22 άνθρωποι και τραυματίστηκαν άλλοι 15 με αμερικανικά όπλα. Αυτά θα παίξουν ρόλο, θυμηθείτε το. Και επίσης πάλι με ατακαμές στο Λουγκάνς, το είπαμε και χθες, τραυματίστηκαν 57 άνθρωποι με 4 νεκρούς, πάλι άμαχοι. Αυτό πιθανόν να οδηγήσει και στην αναθεώρηση της απόφασης των Αμερικανών, δεν ξέρω, θα δούμε. Αυτά και έχουμε κρίση στα σύνορα Πολωνίας-Λευκορωσίας με αφορμή το μεταναστευτικό για μερικές δεκάδες ανθρώπους δηλαδή. Πάντως 31 του μηνός ένας από τους μετανάστες, τους παράτυπους, άμα πεις παράνομο λέει δεν είναι σωστό, χτύπησε με μαχαίρι έναν στρατιώτη ο οποίος απεβίωσε και η ένταση κορυφώθηκε. Υπάρχει και ένα σημαντικό από μία δεξαμενή σκέψη ευρωπαϊκή, ένα σημαντικό άρθρο για την Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας. Διαβάστε το στο Infognomon πολιτικά. Ασαφές το μέλλον της Γερμανίας και δεν μπορεί να παίξει τον ηγετικό ρόλο που απαιτεί η συγκυρία ο Σόλτς. Ταχώνει στο Σόλτς δηλαδή. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Επαναλαμβάνω, επειδή μπήκαμε στα τάρταρα, γιατί ξέρετε πέφτει καμπάνα από την Google.
δεν πήρατε λέει μέτρα ασφαλείας. Τέλος πάντων, άρα επειδή είμαστε λίγο στα κάτω, βοηθήστε, διαδώστε το βίντεό μας, like, μ' αρέσει, σχόλια, βοήθεια, που υπάρχουν 2 τρόποι να βοηθήσετε όσοι θέλετε και μπορείτε το κανάλι, και προχωράμε και εύχομαι καλό βόλι, συμμετοχή, συμμετέχω, εντάξει, και στα παιδιά που είναι στο Καστελόριζο τα χαιρετάμε όλοι, πιστεύω, τους χαιρετάμε, καλό βόλι και από εκεί. Αυτή η συμβολική πράξη ας ελπίσουμε ότι θα παίξει ρόλο. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.